Να συνδεθούμε τώρα μέσω Skype, κυρίες και κύριοι, με τον Γιάννη Καρούζο, τον δικηγόρο και εργατολόγο. Θέλουμε να μιλήσουμε και για αυτές τις δύσκολες στιγμές, το τι ισχύει για τους εργαζομένους. Κύριε Καρούζο, καλή σας ημέρα. Καλή σας μέρα. Ένας πυρόπληκτος εργαζόμενος που αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζει πρόβλημα με το σπίτι του, έχει σημαντικά προβλήματα. Είναι υποχρεωμένος να πάει στη δουλειά του? Τι προβλέπει η νομοθεσία για αυτόν? Κοιτάξτε, καταρχήν στον ιδιωτικό τομέα δυστυχώς προβλέπεται μόνο η χορήγηση άδειας 2 ημερών, και αυτό το νέο εργασιακό το είχε προβλέψει σαν φαινόμενο, σαν λόγο ανωτέρας βίας, άρα είναι η περίφημη άδεια ανωτέρας βίας. 2 ημέρες ετησίως δικαιούται ο εργαζόμενος. Θα πρέπει όμως, κατά την άποψή μου, να χορηγηθούν περαιτέρω μέρες. Και δυστυχώς υπάρχουν εργαζόμενοι που έχουν καταναλώσει την άδεια αναψυχής. Άρα, ούτε η χορήγηση άδειας αναψυχής, αν έχει καταναλωθεί, είναι εύκολο. Άρα, κατά την άποψή μου, θα πρέπει να γίνει μια διευκόλυνση από τους εργοδότες για περαιτέρω μέρες. Χρειάζεται ειδική νομοθετική ρύθμιση γι' αυτό, ή μπορεί είναι στην διακριτική ευχέρεια του εργοδότη? Οτιδήποτε είναι στη διακριτική ευχέρεια του εργοδότη, αλλά για να μιλήσουμε για πάνω από 2 ημέρες ετησίως, χρειάζεται νομοθετική ρύθμιση. Άρα, ας παρακαλέσουμε τους εργοδότες να είναι λίγο πιο ελαστικοί στο να χορηγούν αμοιβόμενες ημέρες άδειας για να διευκολυθούν οι συγκεκριμένοι εργαζόμενοι, γιατί μια νομοθετική ρύθμιση, ειδικά στον ιδιωτικό τομέα, αυτήν την περίοδο θα καθυστερήσει. Στον δημόσιο δεν προβλέπεται κάτι σχετικό. Η μόνη διευκόλυνση που εγώ μπορώ να σκεφτώ είναι να χορηγηθεί άδεια κανονική, εφόσον δεν έχει καταναλωθεί. Δεν υπάρχει ειδική άδεια άλλου τύπου στο δημόσιο, αντίθετα τον ιδιωτικό τομέα που για λόγους ανωτέρας βίας χορηγείται, και θα χρειαστεί και εκεί νομοθετική ρύθμιση. Άρα, κάνω έκκληση έστω με μια εγκύκλιο ο κύριος Βορύδης να ανταποκριθεί και να διευκολύνει τους πυρόπληκτους στη λήψη ημερών αδείας έκτακτης για αυτή την περίπτωση, γιατί πρέπει οι άνθρωποι να οργανώσουν το προσωπικό τους βίο, την προσωπική τους αναγκαιότητα σε αυτή τη συγκυρία που είναι επιτακτική. Και αυτές οι μέρες άδειας είπατε ότι είναι επιπληρωμή. Στον ιδιωτικό τομέα είναι επιπληρωμή, ακριβώς. Είναι επιπληρωμή, αλλά δεν υπαρκούν 2 μέρες που προβλέπει νομοθεσία. Το σημαντικότερο όμως είναι να ξέρουν οι εργαζόμενοι τι συμβαίνει και με την επιχείρηση, που αν έχει καεί αυτή ως επιχείρηση, τι γίνεται. Εκεί θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε, όπως έχουμε πει, ότι όταν υπάρχει πυρκαγιά, υπάρχει ανωτέρα βία, δεν οφείλεται μισθός. Αν δε η επιχείρηση έχει καταστραφεί ολοσχερώς, λύεται η σύμβαση εργασίας χωρίς αποζημίωση. Αποζημίωση καταβάλλεται στην περίπτωση μόνο που το ακίνητο της επιχείρησης, που η εγκατάσταση της επιχείρησης είναι ασφαλισμένη, οπότε και εκεί δεν καταβάλλεται ολόκληρη, αλλά μόνο τα 2/3 της νόμιμης αποζημίωσης που δικαιούται. Στον εργαζόμενο ή στον εργαζόμενο πάντα λέμε? Για τον εργαζόμενο, μιλάμε για μια επιχείρηση που έχει καταστραφεί και ο εργαζόμενος θα πρέπει να γνωρίζει αν θα πάρει το μισθό. Άρα, ανακεφαλαιωτικά, η ανωτέρα βία που αποτελεί η πυρκαγιά δίνει το δικαίωμα στον εργοδότη να μην του καταβάλει μισθό του εργαζόμενου, δυστυχώς. Και για να φτάσουμε να απαλλαγεί ο εργοδότης και από την υποχρέωση να καταβάλει την αποζημίωση, 2 πράγματα. Η αποζημίωση να έχει καταστραφεί η επιχείρηση να έχει καταστραφεί ολοσχερώς και να μην μπορεί να λειτουργήσει. Και θα δοθεί αποζημίωση μόνο αν η επιχείρηση είναι ασφαλισμένη. Οπότε τότε και πάλι δεν καταβάλλεται ολόκληρη η αποζημίωση, αλλά τα 2/3 του νόμιμου ποσού που δικαιούται ο εργαζόμενος. Από την εμπειρία την πρόσφατη, κύριε Καρούζο, των τελευταίων χρόνων, σε αντίστοιχες περιπτώσεις, τι ακριβώς ίσχυε? Αντίστοιχες περιπτώσεις, θα έλεγα, ήταν στην Αττική, όταν είχαμε τις πλημμύρες, όπου, αν θυμάστε, είχαν καταστραφεί επιχειρήσεις. Και δυστυχώς πάρα πολλοί έχασαν τις αποζημιώσεις τους, γιατί τα ακίνητα και οι εγκαταστάσεις δεν ήταν ασφαλισμένες. Άρα, όταν δεν είναι ασφαλισμένη μια τέτοια εγκατάσταση και μια τέτοια επιχείρηση, δεν δικαιούται αποζημίωση ο εργαζόμενος. Καταλαβαίνετε λοιπόν το δράμα. Σε κάθε άλλη περίπτωση. Πόσο μάλλον ένας εργαζόμενος δούλευε σε μια επιχείρηση χρόνια, για πάνω από 20 χρόνια, 25, που είχε θεμελιώσει πολύ σημαντικά δικαιώματα. Ναι, ναι, υπάρχει μια απώλεια του σχετικού δικαιώματος, εφόσον δεν υπάρχει ασφαλιστική κάλυψη. Φανταστείτε λοιπόν ότι έχουμε τέτοιες περιπτώσεις και εδώ, και φανταστείτε ότι υπάρχει, γιατί μιλάμε για Βαρυμπόπη, για παράδειγμα, για μια περιοχή που έχουμε μικρομεσαίες επιχειρήσεις και μεγάλες επιχειρήσεις. Θα έλεγα ένα τμήμα της είναι βιοτεχνική, βιομηχανική ζώνη. Βέβαια. Σε αυτές τις περιπτώσεις δεν καταβάλλονται και μισθοί, εφόσον υπάρχει ουσιαστική δυσλειτουργία της επιχείρησης. Και οι εργαζόμενοι αυτή τη στιγμή δεν πρέπει, δεν μπορούν να παρέχουν υπηρεσίες, γιατί και πού να παρέχουν υπηρεσίες, αν είναι σχεδόν η κατάσταση καμένη. Φωστά. Και εκεί ακόμα δεν καταβάλλει το μισθός. Υπομονή, καλή πίστη, συνεννόηση. Να ρωτήσουμε και κάτι ακόμα. Σε περίπτωση που μια επιχείρηση που έχει πληγεί πάρει κρατική ενίσχυση για να λειτουργήσει, μπορεί αυτό να προβλέπει σύνδεση με το να διατηρηθούν και κάποιες θέσεις εργασίας? Κοιτάξτε, η διατήρηση των θέσεων απασχόληση σε αντίστοιχα προγράμματα δεν έχει προκύψει. Το κράτος δεν είναι φιδωλό, είναι, θα έλεγα, άνετο στον επιχορηγεί άμεσα τις επιχειρήσεις χωρίς καμία προϋπόθεση. Και αυτό νομίζω είναι το σωστό.
ας ελπίσουμε ότι θα υπάρχει δυνατότητα να διατηρηθούν οι θέσεις απασχόλησης. Mm-hmm. Αλλά δεν ξέρω κατά πόσο είναι εφικτό τώρα, σε αυτή τη φάση, στην πρώτη μέρα, στην πρώτη ανάσα, να βάλουμε ένα σωρό προϋποθέσεις για να ενισχυθεί η επιχείρηση. Θεωρώ αυτονόητο ότι κανένας εργοδότης δεν θέλει να χάσει τους εργαζόμενους. Γιατί είναι πολύ δύσκολο να ανακάμψει με νέους εργαζόμενους, με νέες προσλήψεις και πότε αυτές θα συντελεστούν. Απλά να δοθεί ένα περιθώριο ανοχής, υπομονής και με την καλή πίστη ο εργοδότης και ο εργαζόμενος να βρουν μια λύση στις πρώτες μέρες. Μετά έχει ο Θεός, θα υπάρχουν νομοθετικές ρυθμίσεις που θα διευκολυνθούν όλα αυτά τα σχετικά δικαιώματα των εργαζομένων και η αναγκαιότητα του εργοδότη να, πώς να πω, πάρει το πρώτο του οξυγόνο για να μπορέσει να λειτουργήσει. Ας το ελπίσουμε. Ψυχραιμία, υπομονή και καλή πίστη. Αυτό είναι το νόημα. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καρούζος, εργατολόγος, απορίες για το τι συμβαίνει σε αυτές τις πάρα πολύ κρίσιμες ώρες για την εργατική νομοθεσία.